Άσκηλε, αμόλυντε αυθορεά χράντε, αγνή παρθένε Θεόν υμφεδε σπινάν. Η Θεόν λόγων της ανθρώπης, τη παραδόξο σου κοίηση ενώσασαν, και την αποστήσαν φύσιν του γένους ημών, της ουρανής συνάψασαν. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια. Η ετοίμη αντίληψης των εισέ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών το καταφύγιον. Μη δελήξει με των αμαρτωλών, τον εναγή, τον εσχρής λογισμής και λόγης, και πράξεσιν όλων εμαυτών ακριώσαντα, και τι των ειδονών του βίου ραθυμία, γνώμη δούλων γενόμενων. Αλλός του φιλανθρώπου Θεομήτη, φιλανθρώπος πλαχνίστητη επέμητο αμαρτωλό και ασώτων, και δέξε μου την εκρυπαρών χιλέων προσφερωμένην σιδέησιν, και των σόνιων και ημών δεσπότη και Κύριον, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισον, ή να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπας πλάχνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρυθμίτα πτέσματα, επιστρέψει με προς μετάνοιαν, και τον αυτού εντολών εργάτην δόκιμον αναδείξει με. Και πάρες όμοιαοι ως ελεήμων και συμπαθείς και φιλάγαθος, εν μεν το παρόντι βίο θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσαν, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλίον μου ψυχήν περιέπουσα, και τα σκότεινας όψεις των πονηρών δαιμόνων πόρο αυτής απελάβνουσαν. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσαν, εις και τύχη μη δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού
και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης συν τον άρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιο αυτού πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσιμην Δέσποτα προς ύπνον απειούσιν, ανάπαυσιν σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδιπαθίας. Πάυσον τα σορμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τας της αρκός ημών επαναστάσεις κατάστηλον, και παν και όδες και υλικών ημών φρόνημα κοίμησον. Και δωρήσε ημίν ο Θεός γρηγορώνων, σόφρον αλογισμών, καρδιανύφωσαν, ύπνον ελαφρών, και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένων. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την μνήμην των σων κρυμάτων εν εαυτής απαράθραυστον έχοντας. Πανηχίον ημίν την συνδοξολογίαν χάρισε, εις το ύμνην και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερεν δόξε, αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγαγε την ημετέραν προσευχήν, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου, Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το πνεύμα του Αγίον, τριάς Αγία δόξα σοι. Την πάσαν ελπίδα μου εις ανατίθημη, μήτερ του Θεού, φύλαξον